Εγώ αγαπάω ένα νέο. Και από ό,τι βλέπω πρέπει να σε αγαπάει κι αυτός. Παρακαλώ. Και αφού αγαπιόμαστε, κάναμε τα σχέδιά μας. Μάλιστα. Να χτίσουμε ένα σπιτάκι. Και εδώ θέλω τη βοήθειά σας. Τι θέλεις δηλαδή, να κουβαλάω το πυλοφόρι στο χτίσιμο? Όχι καλέ, κάτι άλλο. Σήμερα είναι η κρίσιμη ημέρα. Αρχίζει το χτίσιμο. Και θα ήθελα από εσάς. Να σφάξω τον κόκορα. Όχι, μην προτρέχετε. Και τότε? Για να αρχίσει το χτίσιμο πρέπει να πάω τα σχέδια αυτά εδώ στο μηχανικό. Γιατί δεν του τα πας? Διότι μαζί με τα σχέδια πρέπει να πάω και την προκαταβολή. Την οποία όμως εγώ δεν έχω. Α, ούτε εγώ την έχω. Κατάλαβα, θέλεις να σου δώσω εγώ την προκαταβολή. Όχι, όχι, άλλο πράγμα θέλω. Δηλαδή, θέλω να πάτε εσείς τα σχέδια στο μηχανικό και να με δικαιολογήσετε πως είμαι άρρωστη. Αυτό ήτανε. Και δεν μου το έλεγες τόση ώρα, Πέρτα. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Θουβού. Σας χρωστάω τη ζωή μου, την ευτυχία μου. Μανούλα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η διεύθυνση, σε και το όνομα επάνω. Μάλιστα. Θα πω στον εργολάβο να χτίσει ένα δωμάτιο παραπάνω, να έρχομαι κι εγώ,